Πάρα πολύ ωραία στιγμή, συγχαρητήρια. Σε βρήκα κλασικά καλό. Στη συνεργασία που έχω με τον Χάρη, μου έχει δείξει ότι είναι έξυπνος, είναι ταλαντούχος και τελικά μαθαίνει και καταλαβαίνει πάρα πολύ γρήγορα. Ο Γιώργος του αρέσει να... Ναι, δείξε με το Χάρη και να είναι και showman, να είναι και αυτό. Φτάνει. Νομίζεις ότι ο κόσμος θα σε ακολουθήσει γι' αυτό. Δεν θα σε ακολουθήσει γι' αυτό, αλλά θα σε ακολουθήσει για τις μαγικές στιγμές που θα του δώσεις με τη φωνή σου. Πότε θα σηκωθούν και οι τέσσερις κριτές όρθιοι? Κι εγώ γυρεύω αυτή τη στιγμή και θέλω να την κάνω και πρέπει. Πότε? Όταν θα τελειώσει εκείνο το βράδυ και θα είσαι ο νικητής, αν είσαι, ας πούμε, τότε και... Θεωρώ ότι ο Χάρης λίγο με όλα αυτά τα καλά λόγια που ακούει, νιώθω ότι ψιλοεπαναπαύεται. Αυτό που μπορεί να με κρατάει λίγο πίσω είναι ο φόβος μου στο να κάνω λάθος. Πότε θα σηκώσεις τον άνθρωπο από τον καναπέ του που κάθεται στο σπίτι για να πείραση? Κοίτα, τι τραγουδιστεράς είναι αυτός? Τώρα ήρθε η στιγμή όπου θα κρίνει και ο κόσμος και αξίζουν να είναι στο τελικό. Θα το ήθελα πολύ να είμαι ένας από αυτούς. Άμα οχταπλασιάσει ίσως την προσπάθειά του, μόνο τότε μπορεί να κερδίσει το X Factor. Αυτή τη βδομάδα θα πούμε το She. Είναι ένα ερωτικό τραγούδι. Εδώ πρέπει σίγουρα να περάσεις το αίσθημα. Αν δεν περάσεις το αίσθημα, χάθηκε όσο καλά και να το τραγουδήσεις. Θα παίζεις όλα για όλα αυτή τη φορά. Είναι τραγούδι τελικού. Από σένα εξαρτάται τώρα. Trace of pleasure or regret, maybe the treasure or the price I have to pay. She may be the song that summer sings, maybe the chill that autumn brings, maybe 100 different things within the measure of the day. Come to me from shadows in the past that I'll remember till the day I'll die. She may be the reason I survive, the why and wherefore I'm alive, the one I'll care for through the dark and ready years. Me, I'll take her laughter and her tears and make them all my souvenir. For where she goes, I've got to be. The meaning of my life is she. She. Τζούλια. Και ο Χιου Γκραν όμως, καλά δεν ήταν. Καλό. Καλά ήταν, πήγε και αυτός. Ήταν πολύ καλό. Λοιπόν, Κατερίνα. Λίγο όλα αυτά που βλέπαμε πίσω. Λίγο τρόπος που τραγούδησες, έλεγα τώρα θα έρθει ο Χιου. Ήσουν πάρα πολύ καλός. Ήσουν, πώς να σου το πω ρε παιδί μου. Αισθάνθηκα λες και ταξιδεύω κάπου και έχω μπροστά μου θάλασσα και αφήνομαι και χτυπάει τα αεράκι και τέτοια. Και ύστερα μου λες να μην λέω ότι είναι σεξι. Είναι σεξι ο τρόπος που τραγουδάς ρε παιδάκι μου. Όχου. Τι να κάνω τώρα κι εγώ. Εγώ φταίω. Γιώργο, θα φάνωσε. Το βρήκα καταπληκτική επιλογή καταρχήν το τραγουδί. Στην πρόβα που σε άκουσα ήσουν καλύτερος Χάρη από απόψε. Δεν ξέρω με τον τόνο. Λίγο χαμηλό σου είναι το τραγούδι. Γιατί το κάνατε αυτό, δεν ξέρω γιατί το κάνετε τόσο χαμηλά. Περίμενα ότι θα σκάσει η φωνή σου κάποια στιγμή. Δεν μου συνέβη και δεν με συνεπήρε. Δεν είχε αυτό το matching. Για μένα, απόψε τώρα. Δεν είσαι γυναίκα γι' αυτό. Τι? Αυτό το λίγο πιο μαλακό είναι πολύ. Είναι βελούδινο, ρε παιδί μου. Άλλο πενάλι, δεν θα κάνω εβδομάδα τώρα. Άλλο.
Νίκο, από το μεγάλο musical Notting Hill. Λοιπόν, αυτό το κομμάτι σου φαίνεται πάρα πολύ, διότι φαίνεται η χρειά σου. Έτσι όπως έβλεπα εδώ πέρα, σε χάζεψα ειλικρινά. Εμένα με πήρες. Σε χάζεψα. Είναι αυτό που... Και είδα την κινήση των χεριών σου. Τα μάτια σου όταν τα άνοιγες. Είδα την εκφρασή σου, το στόμα σου. Πότε χαμογελούσες, πότε μελαγχολούσες. Ήσουνα υπέροχος. Υπέροχος για άλλη μια φορά. Ευχαριστώ πολύ. Σου πάνε τρομερά αυτά τα μάτια. Ο Λεβέντης θα καταφέρει μια χαρά και από το Λονδίνο. Γιώργο. Είχα πολύ βοήθεια αυτή την εβδομάδα. Ευτυχώς και είπε ο Σάκης ότι δεν είναι μόνο musical, σήμερα είναι και soundtrack. Ευτυχώς. Βέβαια το κομμάτι αυτό όταν το έγραψε ο Σάρλ Αζαβούρ δεν το έγραψε για ταινία. Όχι. Το έκανε διασκευή ο Κοστέλο για να το βάλει στο Notting Hill. Ξέρει όλα, δεν κάνει τίποτα. Τραγουδάρα όμως, λίγο. Και η διασκευή αυτή. Και η διασκευή, ναι. Κοίτατε ένα κομμάτι που είχαμε διαλέξει κάτι άλλο. Αυτή είναι αλήθεια και το αλλάξαμε Δευτέρα. Και έπρεπε ο Χάρης να μάθει όλο αυτό γιατί δεν έξερε και το κομμάτι. Μπράβο Χάρη, ήταν πάρα πολύ καλός. Συμφωνώ 100% με αυτά που είπε ο Νίκος. Σε έβλεπα εδώ, είχες μπει στο κρατήρα, είχες όλη την έκφραση, όλο αυτό που χρειάζεται, αυτό το βελούδινο πράγμα που έλεγε η Κατερίνα. Ήσουν πάλι ζεστός, τρυφερός, μπράβο. Πιστεύω ότι δεν χρειάζεται να έχουμε αυτή την έκρηξη, τουλάχιστον για αυτό το κομμάτι που έλεγε ο Γιώργος. Δεν αισθάνομαι ότι δεν τέτοιο κομμάτι. Είναι πολύ μαζεμένο κομμάτι που ήθελε να είναι όπως το έλεγες. Πάρα πολύ τρυφερό και ζεστό. Συγχαρητήρια, μπράβο. Let's go, man. Μπράβο, συγχαρητήρια. Good stuff. Για άλλη μία εβδομάδα ο Χάρης καταπληκτικός εδώ στο καλύτερο του εαυτό για να έχει την ευκαιρία να το ξανακάνει. Ψηφίστε τον θετικά στον αριθμό που βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας. Και μετά, όσοι θέλετε, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί του και με γραπτό μήνυμα. Χάρη, καλή επιτυχία, θα σε δούμε σε λίγο. Ευχαριστώ.